Καλώς ορίσατε στο σπιτικό μας. Είμαι ο Βασίλης Ριγόπουλος. Είμαι η Σταυρούλα Θανασάτου και βλέπετε την εκπομπή Κράτα με να σε κρατώ. Σταυρούλα έφυγε και η Μεγάλη Εβδομάδα, φεύγει βασικά και η Μεγάλη Εβδομάδα και πλησιάζει η μέρα του πολέμου. Το πάρτι. Πλησιάζει το Πάσχα. Ακριβώς. Και όλοι αναρωτιούνται οι πελάτες μας, τι θα κάνουμε τώρα που έρχεται η Κυριακή του Πάσχα, εμείς δεν θα τσουγκρίσουμε αυγά. Εμείς δεν θα φάμε τσουρέκι. Εύλογες απορίες, Βασίλη. Έτσι. Δεν μπαίνω στα πιο βαθιά ερωτήματα. Θα τα συζητήσουμε στην πορεία της εκπομπής μας. Τι κάνουμε λοιπόν τώρα το Πάσχα, Σταυρούλα, με τους πελάτες που είναι σε πρόγραμμα? Λοιπόν, αρχικά είναι Μεγάλη Παρασκευή, που σημαίνει ότι έχει περάσει η Μεγάλη Εβδομάδα. Η πλειοψηφία του πελατολογίου μας ήδη έχει πάρει από την αρχή της εβδομάδας ή από την προηγούμενη το διατροφολόγιο που φτιάχνουμε εμείς κάθε χρόνο για αυτές τις ημέρες, όπου έχει μέσα και το νηστίσιμο και έχει μέσα και το Μεγάλο Σάββατο και την Κυριακή του Πάσχα. Εμείς σήμερα όμως θέλω να μείνουμε καθαρά στην Κυριακή του Πάσχα. Αυτό που λέμε πάντα στις αρχές είναι λίγο προσοχή στην υπερκατανάλωση. Τι σημαίνει αυτό? Ότι τα άτομα τα οποία είσαστε σε ένα πολύ χαμηλό θερμιδικό βήμα και έχετε αποφασίσει ότι την Κυριακή εγώ θέλω να τσουγκρίσω αυγό, θέλω να φάω και τσουρέκι. Σημαίνει ότι σταδιακά πρέπει να ανέβετε τουλάχιστον ένα βήμα για να μπορέσει να γίνει πιο εύκολη η εισαγωγή αυτών των τροφίμων τα οποία μπορεί να μην τα είχατε πριν. Γιατί τότε, Βασίλη, μπορεί να έχουμε πεπτικές διαταραχές. Έτσι. Και το βλέπουμε αυτό τέτοιες ημέρες. Π.χ. η Κυριακή του Πάσχα ή μέσα στα Χριστούγεννα ή στην Πρωτοχρονιά. Βλέπουμε υπερκαταναλώσεις, όχι από το πελατολογιό μας, γενικά από το γενικό πληθυσμό το λέω, και βλέπουμε και προβλήματα τα οποία μπορεί να καταλήξουν και στο νοσοκομείο. Και δεν το θέλουμε αυτό. Θέλουμε να ευχαριστηθείτε εκείνη την ημέρα. Ελπίζουμε ότι θα έχει και έναν πολύ ωραίο καιρό να ευχαριστηθούμε και το έξω όλοι. Έτσι. Οπότε, προσοχή στο να ανέβω σταδιακά από σήμερα, Μεγάλη Παρασκευή και το Μεγάλο Σάββατο λίγο ακόμα παραπάνω, για να μπορέσω να πάω την Κυριακή να φάω αυτό που θέλω να φάω. Είναι κρέας, Βασίλη, στην προκειμένη περίπτωση. Δεν με νοιάζει και τόσο πολύ η κατανάλωση του κρέατος. Προσοχή στην ποσότητα, όχι τόσο θερμιδικά, ξαναλέω, για το στομάχι και το έντερο. Αυτό που με νοιάζει εμένα, Βασίλη, είναι τα γύρω-γύρω. Τα περιφερικά που λέω εγώ πολλές φορές. Πάντα θα έχει γύρω-γύρω πατατούλα, καμιά πιτούλα, πίτες, δεν ξέρω κι εγώ τι, τυρόπιτες και το αλκοόλ. Το αλκοόλ, Βασίλη, είναι κάτι το οποίο το βλέπουμε ξεχωριστά στη One to One Diet, πάντα γενικότερα, γιατί το αλκοόλ στη One to One Diet δεν μπαίνει, απαγορεύεται. Ειδικά τα άτομα τα οποία είναι σε κέτωση, δηλαδή είναι στα πολύ χαμηλά μας βήματα, απαγορεύεται να μπει αλκοόλ, γιατί και θα μας σταματήσει την κέτωση και υπάρχει και μεγαλύτερη πιθανότητα μέθης και γενικά παρενεργειών της αλκοόλης πολύ άσχημες λόγω της κέτωσης. Οπότε θέλει πολύ μεγάλη προσοχή. Το αλκοόλ λοιπόν και σε εσάς που απέχετε καιρό από αυτό το κομμάτι, θέλει λίγο προσοχή, γιατί πολύ εύκολα μπορούμε να μεθύσουμε και γενικά με τα μεζεδάκια, με τα γύρω-γύρω, δεν το καταλαβαίνουμε. Το κατεβάζουμε λίγο σαν νεράκι. Και πολλές φορές ξεκινάνε και από νωρίς. Δηλαδή, ξεκινάς με κάτι λίγο νωρίτερα, να βγάλουμε ένα οζάκι, να βγάλεις κάτι τέτοιο, ένα τσιπουράκι και μετά θα έρχεται το κρασί το μεσημέρι και γίνεται λίγο ένα μπάχαλο. Αυτό ακριβώς σκεφτόμουν, ότι είναι η τάση αυτή εκείνη την ημέρα που ξεκινάνε και πίνει ο κόσμος από τις 10 η ώρα το πρωί που θα βάλει τα κάρβουνα, για παράδειγμα, αναλόγως πόσο μερακλής είναι ο καθένας σε αυτό το κομμάτι. Θέλει λοιπόν πολύ μεγάλη προσοχή. Θέλουμε να απολαύσετε εκείνη την ημέρα. Εννοείται, με τους αγαπημένους σας να καθίσετε στο τραπέζι να φάτε. Αυτό που λέω, η γενική οδηγία, θα το έχετε μάθει τόσο καιρό, είναι ότι γέμισε το πιάτο σου το μισό με σαλάτα και στο υπόλοιπο μισό βάλε κάτι το οποίο δεν το έχει στην καθημερινότητά σου. Το να μου γεμίσεις, για παράδειγμα, με πατάτες ψητές ή τηγανιτές ή οτιδήποτε το πιάτο δεν έχει νόημα. Ναι. Μπορούμε να το βάλουμε αυτό στο πρόγραμμα πολύ εύκολα. Δοκιμάστε και φτιάξτε το πιάτο σας με λίγο απ' όλα, να υπάρχει ποικιλία για να πείτε ότι το δοκιμάσατε όλα. Τώρα στο κομμάτι του τσουρεκιού, που παίζει γελάς, γιατί παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Είναι τσουρέκι, είναι πολύ παραδοσιακό, όμως χωμεροδότη κτλ. Στα προγράμματα όσοι έχετε πάρει θα δείτε ότι έχει μπει κανονικά φέτα τσουρέκι και θα την έχετε είτε για πρωινό. Προτείνω πάντα το τσουρέκι να το κρατήσετε στο πρωινό σας και όχι στο ενδιάμεσο, γιατί θα σας χορτάσει, γιατί έχει λίγες φυτικές ίνες, είναι και ψωμένιο. Μπορείτε να του κάνετε επάλυψη με κάποιο μέλι, με κάποιο ταχίνι, με οτιδήποτε και να το κρατήσετε σαν πρωινό. Έτσι θα έχετε φάει και το γλυκάκι σας για να μπορέσετε να προχωρήσετε κανονικά στην ημέρα σας. Προτιμώ τότε και για τη γλυκόζη μέσα στην ημέρα, παρά μετά από ένα πολύ μεγάλο γεύμα, όπως θα είναι το πασχαλινό, να μπει και το γλυκό μετά, Βασίλη, θα είναι καταστροφικό και για τη γλυκόζη του αίματος και για το στομάχι και για το έντερο. Έτσι ακριβώς. Και αυτό που λες στο τέλος είναι το σημαντικό, όπως το είπες και στην αρχή της εκπομπής μας, σήμερα στην τοποθέτησή σου, ότι τελικά μέσα στη μανία μας, μέσα σε αυτό που το μεγαλώνουμε και το μεγαλοποιούμε εμείς στο μυαλό μας τελικά περισσότερο,
περισσότερο, του να τα φάω όλα, μπορεί να προκληθούν όντως προβλήματα εντερικά, γιατί πολλοί άνθρωποι, ακόμα και άνθρωποι που δεν ήταν σε πρόγραμμα, ήταν 40 μέρες σε νηστεία. Οπότε ξαφνικά όλα αυτά τα λιπαρά, όλη αυτή η έκρηξη μέσα στο στομάχι, το πεπτικό σύστημα δεν μπορεί να τα διαχειριστεί και καταλήγει να τα διώξει προς την έξοδο πιο εσπευμένα, ας το πούμε. Ακριβώς. Υπάρχουν επισκέψεις έντονες. Έτσι ακριβώς. Οπότε από το να χαλάσει η μέρα σας και να μην το απολαύσετε τελικά από κάτι τέτοιο, που είναι μια πολύ φυσιολογική παρενέργεια, όπως είπαμε, όχι μόνο για τους ανθρώπους που ήταν σε δίαιτα, σε ένα πρόγραμμα δικό μας, και οποιοδήποτε ήταν σε μια νηστεία όλο αυτό το προηγούμενο καιρό. Λίγο προσοχή λοιπόν, λίγο με μέτρο, για να μπορέσουμε να απολαύσουμε όντως και αυτά που θα επιλέξουμε να φάμε, αλλά και να μην χαλάσει η υπόλοιπη μέρα μας. Σε αυτό το κομμάτι, συγγνώμη σε διακόπτω, Βασίλη, η νηστεία μας τα έχει προβλέψει όλα. Αν κάποιος βάλει την νηστεία κάτω των αυτών των 40 ή 50 ημερών, αναλόγως πόσο το κάνουμε, ξέρετε ότι έχουμε κάποιες μέρες που λείπει το λάδι, κάποιες μέρες που έχουμε το λάδι, κάποιες μέρες που έχουμε το ψάρι κτλ. Το Μεγάλο Σάββατο, ο λόγος που τρώμε τη μαγειρίτσα και κάνουμε σούπα είναι ακριβώς για αυτό το λόγο. Γιατί τρώμε και αργά, για να μπορέσει το στομάχι μας να πάρει κάτι λίγο πιο εύπεπτο. Σε αυτή την περίπτωση, αν δεν τρώτε μαγειρίτσα, πάρτε μια σούπα δική μας. Ναι. Και είναι φανταστική. Έτσι. Μία κοτόσουπα, μία τη σούπα με τα κρουτών. Οτιδήποτε σας αρέσει. Κάντε μίξ. Έχουμε δείξει πολλές φορές τη μαγειρική μας μίξη από διάφορα γεύματα δικά μας. Και βάλει και μερικά λαχανικά μέσα κάτω βελουτέ. Ναι, μπορείς να κάνεις πολλά πράγματα αν δεν τρως τη μαγειρίτσα. Εγώ είμαι μία από αυτές. Δεν τρώω τη μαγειρίτσα. Θα φτιάξω μία σούπα. Μπορεί να τσιμπήσω και από το πιάτο, εννοώ και από το τραπέζι, εννοείται. Αλλά το να προετοιμάσω το στομάχι μου τόσο ωραία με κάτι εύπεπτο, όπως είναι και το δικό μας το γεύμα, είναι πολύ σημαντικό. Έτσι. Θα δείτε πάλι στα διατροφολόγια ότι και τα πρωινά επιλέγω πολλές φορές να βάλω το δικό μας το γεύμα ή το βράδυ επιλέγω να βάλω το δικό μας το γεύμα για να κλείσει για εύπεπτα η ημέρα. Έτσι ακριβώς, έτσι ακριβώς. Και άλλο ένα tip νομίζω που μπορούμε να δώσουμε στον κόσμο για να τους βοηθήσουμε να περάσουν και καλύτερα και να γλιτώσουν και μερικές κακές επιλογές και κάποια φαγητά, κάποια γεύματα, είναι το διασκεδάστε. Ναι. Έχουμε λίγο ξεχάσει να διασκεδάζουμε νομίζω τα τελευταία χρόνια, οπότε αντί να ασχοληθείτε με το φαγητό, ας προσανατολίσουμε το μυαλό μας σε κάτι πιο ευχάριστο, θα έλεγα εγώ, γιατί δεν μπορούμε να περιορίζουμε την ευχαρίστησή μας μόνο στο φαγητό μας. Αυτό είναι ολόκληρη εκπομπή από μόνο του, η αλήθεια είναι. Αλλά είναι μια μέρα που ο κόσμος παραδοσιακά ακούει μουσική, χορεύει, διασκεδάζει. Άμα χορεύεις, δεν μπορείς να τρως ταυτόχρονα. Σίγουρα. Οπότε χορέψτε λίγο παραπάνω. Και θερμίδες θα κάψετε και θα διασκεδάσετε πολύ παραπάνω. Δημιουργήστε ένα Πάσχα που θα είναι ξεχωριστό, με περισσότερες καύσεις και λιγότερη πρόσληψη ενέργειας. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι μια τέλεια ευκαιρία να μαζευτεί η οικογένεια και η ευρύτερη οικογένεια και οι φίλοι, όλοι μας οι αγαπημένοι. Και γύρω από το τραπέζι, αλλά και γύρω-γύρω σε χορό. Έτσι ακριβώς. Έτσι ακριβώς. Οπότε σας αφήνουμε να χορέψετε, σας αφήνουμε να περάσετε όμορφα. Απολαύστε τις ημέρες αυτές και ραντεβού την επόμενη εβδομάδα. Να έχετε μια όμορφη Ανάσταση και καλό Πάσχα σε όλους. Γεια σας.